Είμαι μέσα στο αμάξι και οδηγάω προς τα σύνορα της χώρας χωρίς να ξέρω τι θα συναντήσω στον δρόμο μου. Γιατί το φιλαράκι μου ο Ρόμπερτ ήρθε στο Ντουμπάι για προπονήσεις MMA και για κάποια ταινία. Δεν κατάλαβα ακριβώς τι εννοούσε. Κάτι φιλμάρουν τέλος πάντων. Και λέγαμε να βρεθούμε εδώ και ένα μήνα, επειδή ήμουν κολλημένος πάνω στα διαγράμματα, στα charts, κάνοντας trading, δεν προλάβαινα με τίποτα. Και σήμερα του λέω πρέπει οπωσδήποτε πριν φύγεις να τα πούμε. Λοιπόν, μου λέει όμως είμαι έξω από το κέντρο. Του λέω σιγά έξω από το κέντρο και τι έγινε. Θα πάρω το αμάξι και θα έρθω. Μου στέλνει τοποθεσία, βλέπω είναι δίπλα στα σύνορα με το Ομάν. Και του λέω αυτό δεν είναι ακριβώς έξω από το κέντρο, man. Αυτό είναι σχεδόν έξω από τη χώρα. Τέλος πάντων παίρνω το αμάξι, λέω δεν γαμιέται, πάμε. Μου λέει και McDonald's σε 10 λεπτά απόσταση από τη βίλα που μένει. Κομπλέ. Δεν ξέρω τι θα συναντήσω μπροστά μου, θα είναι καμιά όραση, καμιά καμίλα, βεδουίνη, απαγωγής, δεν ξέρω τι θα βρω. Πάμε και ό,τι βρούμε.